Αυτός είναι καιρός για ψάρεμα. Έλα ρε φίλε, τι γίνεται? Έλα Δημήτρη, πάμε για ψάρεμα αύριο, έχει φοβερό καιρό. Ψάρεμα, μέσα. Κάτσε μια στιγμή να τσεκάρω κάτι στα όπλα μου. Μισό λεπτό. Δεν έχω δεύτερη για το κατοστάρι. Δεν έχεις βέργα. Dive shop ρε φίλε. Μπες στο dive shop και θα σε φέρουν αύριο το πρωί. Dive shop. Δεν έχω πιστωτική κάρτα. Δεν χρειάζεται πιστωτική. Πληρώνεις και αντικαταβολή στο παιδί επιτόπου. Α, οκ. Βγήκε άλλη μία, 22.500. 22.500, οκ. Παρακαλώ. Καλημέρα, από το Dive Shop του Παναγγελία σας. Μισό λεπτάκι. Ορίστε. Το τιμολόγιο είναι συσκευασία. Ωραία. Να είσαι καλά. Έλα κολλητέ, είμαι έτοιμος.